Hello, μπήκα και στα shorts. Πάμε να δούμε σε 1 λεπτό το ChatGPT. Θα το μάθετε σε 1 λεπτό, σας το λέω. Λοιπόν, εδώ είναι η κεντρική οθόνη που μας βγάζει από το κινητό. Αντίστοιχα στο laptop θα το δείτε να είναι δεξιά και αριστερά να είναι αυτό εδώ το μενού, όπου υπάρχουν τα GPTs που έχετε χρησιμοποιήσει. Εγώ χρησιμοποιώ αυτά εδώ. Explore άλλα GPTs, άλλα chatbots που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Εδώ είναι τα projects μου και από κάτω είναι τα chat που έχω χρησιμοποιήσει. Αυτό εδώ το κουμπάκι μας βγάζει καινούριο chat. Στο καινούριο chat, όπως βλέπετε, υπάρχει αυτό εδώ το κουμπάκι, το οποίο μας κάνει temporary chat, δηλαδή ουσιαστικά ό,τι γράφουμε σβήνεται μέσα αμέσως, δεν κρατάει ιστορικό. Μπορούμε να γράψουμε εδώ τα prompt μας. Κλείνω το, εγώ θέλω να μείνει τώρα. Εδώ είναι τα GPTs που έχουμε διαθέσιμα. Εγώ έχω το πλάνο, το premium, οπότε έχω το 4, το chat το 4. Εδώ, πατώντας αυτό το κουμπάκι, μπορείτε να βάλετε νέες φωτογραφίες και να τις χρησιμοποιήσετε ως δεδομένα για να σας βγάλει κάτι αντίστοιχο ή να διαβάσει κάποια πράγματα. Με κάμερα μπορείτε να βγάλετε φωτογραφία και να την ανεβάσετε απευθείας, και τα files είναι τα documents, τέλος πάντων, που το λένε καλέ, τα έγγραφα που μπορείτε να ανεβάσετε ως reference. Εδώ κάνει έρευνα, μπορείτε να κάνετε έρευνα μέσω του ChatGPT στο web. Και εδώ ακόμα καλύτερη έρευνα. Εδώ μπορείτε να του πείτε κάποια πράγματα, να τα πείτε με ηχητικό και να τα αποκωδικοποιήσει αυτό και να σας δώσει την εντολή. Και πατώντας σε αυτό το κουμπί κάνουμε chat με το ChatGPT σε διάφορες γλώσσες και απαντάμε σε μορφή chat. Λοιπόν, έκανα 1,5 λεπτό, αλλά θα πω και αυτό το τελευταίο θα γίνουν 2 λεπτά. Εδώ πατάμε create image και μπορεί να μας κάνει κατευθείαν το image generation, ουσιαστικά να φτιάξει δηλαδή νέες εικόνες. Αυτός ο GPTs, κάτσε να το σβήσω αυτό τώρα. Έλα βρε, σβήστο. Λοιπόν, analyze data, να μας κάνει ανάλυση των δεδομένων, ανάλυση εικόνων. Αυτά είναι ενδεικτικά, δηλαδή κάποια πράγματα μπορεί να κάνει σύνοψη κειμένου, να πάρετε συμβουλές, εντάξει δεν το προτείνω, να κάνει κώδικα, να κάνετε brainstorming μαζί του και να σας φτιάξει ένα πλάνο, να σας βοηθήσει στην συγγραφή κάποιου κειμένου και surprise me. Αυτά, 2,5 λεπτά, έλα εντάξει, μια χαρά τα πήγα.